Καλημέρα. Σήμερα έχουμε μια εκπληκτική βόλτα σε μια διαδρομή που μας πρότεινε ο Δημήτρης. Στη βόλτα μας κυριαρχούν τα κατέμ και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Μπορεί να βλέπετε και ένα XR400, αλλά ο ιδιοκτήτης είναι κάτοχος ενός 950 πολλά χρόνια τώρα. Ένα XR400 του Δημήτρη, ο Μένιος με 890 Adventure R, το θήριο του 1290S του Μάνου και τέλος το 690 Enduro μου. Πρώτη μας στάση στις Ανεμογεννήτριες, μετά το χωριό Άγια Βαρβάρα Ηρακλείου. Το σημείο είναι το μπαλκόνι της Μεσάρας. Η θέα στον κάμπο είναι μοναδική, ο δρόμος βατός και οι ανεμογεννήτριες επιβλητικές. Στη σημερινή μου μοτοβόλτα δεν γνώριζα καμία από τις τοποθεσίες, ούτε καν την ύπαρξή τους. Δεύτερος προορισμός, ο καταράκτης των Νυμφών ή η Ρέχτρα. Αν δεν το ξέρεις, δύσκολο να το βρεις από την οριώδη βλάστηση. Λοιπόν, αυτός είναι ο καταράκτης των Νυμφών. Μέχρι τώρα δεν έχει νερό. Σύμφωνα με την τοπική παράδοση, στον καταράκτη ζούσαν οι Ναγιάδες, αυτές που σήμερα ονομάζουμε νεράιδες. Επόμενος σταθμός μας είναι το σπήλαιο του Μικρού Λαβυρίνθου. Και όμως ο φημισμένος λαβύρινθος του Μίνωα υπάρχει και βρίσκεται εδώ. Αυτό τουλάχιστον λένε πολλά ευρήματα. Η υπόγεια αυτή κατασκευή είναι ένα τεράστιο τεχνητό σπήλαιο με δεδαλώδεις διαδρόμους μήκους μεγαλύτερους από 2,5 χιλιόμετρα
και δωμάτια που δεν οδηγούσαν πουθενά και χρονολογείται στη μινωική εποχή. Πολλοί πιστεύουν ότι ο μύθος του Μινόταυρου συμβολίζει τις κακουχίες και τις συνθήκες της άθλιες μέσα στις οποίες δούλευαν οι δούλοι του λατομείου, οι οποίοι πέθαναν σε αυτή τη σκοτεινή και υγρή φυλακή. Κατά την κατοχή, 300.000 τόνοι από όπλα και πυρομαχικά αποθηκεύτηκαν εδώ. Αργότερα ανατινάχτηκαν και ο λαβύρινθος καταστράφηκε. Το αποτέλεσμα είναι αυτό που βλέπουμε τώρα. Φανταστείτε πόσο τεράστιο τουριστικό ενδιαφέρον θα είχε αν μπορούσε να είναι επισκέψιμος αυτός ο χώρος. Νοτιοανατολικά της Γέργερης, κοντά στον επαρχιακό δρόμο Ηρακλείων Μυρών, βρίσκεται το εγκατελειμμένο χωριό Ράπτης. Το χωριό είναι νετικό, είχε κατοίκους από το 1400 μετά Χριστόν και είναι ακατοίκητο από τις μαρτυρίες από τις αρχές της δεκαετίας του 1960. Επόμενη στάση, ένα ακόμη εγκατελειμμένο χωριό που λέγεται Απόλυχνος. Η εκκλησία του Αγίου Παντελεήμωνα κάτω από τα πλατάνια και με τις χαρακτηριστικές βρύσες είναι μια όαση για αυτές τις ζεστές μέρες του Ιουνίου. Η εκκλησία του Αγίου Παντελεήμωνα έχει τοιχογραφίες του 14ου αιώνα και ένα υπέροχο ξυλόγλυπτο τέμπλο παραδοσιακής τεχνικής.
Το χωριό σύμφωνα με καταγραφές κατοικούνται από το 1240, αλλά κάποια κτίσματα είναι σε καλή κατάσταση ακόμη και σήμερα. Μια επίσκεψη στο Ζαρό είναι επιβεβλημένη για το φίλο μας Μένιο από τη Σπάρτη. Όπως πάντα η λίμνη είναι ένα εντυπωσιακό μέρος, μια που τα νερά του τόπου έχουν δημιουργήσει ένα ξεχωριστό περιβάλλον. Το να φύγουμε όμως χωρίς να πιούμε μια ρακή είναι πολύ δύσκολο. Ο Διογέννης φανατικός μηχανόβιος μας φιλοξένησε και θυμήθηκε μαζί μας παλιές μοτοσυκλετιστικές ιστορίες και είχε πολλές από αυτές. Τηλέφωνο με είναι και κάμερα chat. Άστα, δεν έχουν φτάσει ακόμα στο Ζαρό. Αυτά είναι το πάει. Thank you very much. Έχει ο ίσιο που δεν πάρτε τα κόπτα είναι μια ώρα. Τα μηχανάκια που είναι. Τα Μάταλα ήταν ο επόμενος σταθμός μας, αλλά πριν από αυτό όσοι περνάτε από την περιοχή πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσετε τη μοναδική κανελάδα του επίσης μηχανόβιου Τσοπερά Γιώργου με παραδοσιακή συνταγή από την εποχή της γιαγιάς του. Όλη η ματζιά είναι στο χαρούπι. Ενώ είναι πολύ γλυκό, εσύ νομίζεις ότι έχει πάρα πολύ ζάχαρη. Έχει ελάχιστη ζάχαρη. Φαντάσου ότι στα 20 λίτρα κανελάδα μπαίνει 1,5 κιλό ζάχαρη. Τίποτα. Ναι. Προσπάθησα να το κάνω μόνο με χαρούπι. Ναι, μεν είναι γλυκό, αλλά είναι στιφή. Η γεύση είναι ακριβώς ίδια με την καραμέλα που τρώμε. Ναι. Σας χαιρετούμε μέχρι την επόμενη φορά από τις κρυφές γωνιές της Κρήτης.